τον κύριο Λευτέρη Σουμποντίτς. Πάμε αμέσως στον coach του ΑΠΟΕΛ. Κύριε Σουμποντίτς, μια νίκη σήμερα η οποία από τις αρχές του αγώνα, ειδικά με τον τραυματισμό του Άντερσον και με το απίστευτα επιθετικό παιχνίδι, εξαιρετικά καλό παιχνίδι του ΑΠΟΕΛ στην αρχή του αγώνα, καθαρίσατε από νωρίς το αγώνα. Πόσο σημαντικό είναι να καθαρίζετε τέτοια παιχνίδια από νωρίς? Πριν το παιχνίδι είχα πει στους παίκτες μου, γιατί έχουμε κατά κάποιο τρόπο έχουμε χάσει το ρυθμό μας. Δεν παίξαμε την προηγούμενη εβδομάδα, ενώ πριν το παιχνίδι είχαμε μια συνέχεια κάποιων φιλικών παιχνιδιών κτλ. Άμα είσαι 15 μέρες χωρίς παιχνίδια, είναι σίγουρα μπορεί να δημιουργήσει ένα πρόβλημα. Ευτυχώς παίκτες καταλάβαν σοβαρότητα του παιχνιδιού, ότι πρέπει να παίξουμε σε κάθε αντίπαλο, να το σεβόμαστε για να παίξουμε, γιατί τους κερδίζαμε στο φιλικό με μεγάλη διαφορά και αυτό τους έλεγα συνέχεια, φιλικό είναι άλλο και το πρωτάθλημα είναι άλλο. Δεν μπορείς να κάνεις σκέλα με τέτοια παιχνίδια και οπότε άμα θέλεις να κάνεις πρωταθλητισμό πρέπει να είσαι κάθε μέρα σοβαρός. Επειδή μιλήσατε για τη λέξη, είπατε τη λέξη πρωταθλητισμός, ο ΑΠΟΕΛ έχει να πάρει πρωτάθλημα το 2014, μια από τις μεγαλύτερες ομάδες στην Κύπρο. Αν και είσαστε στην πρώτη σας σεζόν στην ομάδα, ξέρετε πάρα πολύ καλά τι εστί ΑΠΟΕΛ. Ο ΑΠΟΕΛ φέτος είναι ομάδα πρωταθλητισμού? Εγώ θέλω η ομάδα μου να κάνει πρωταθλητισμό. Τα μεντάλια και τα κύπελα μοιράζονται τον Μάιο μήνα. Οπότε από τον Οκτώβριο να μιλήσουμε για τους τίτλους είναι πάρα πολύ νωρίς. Σεβόμαστε όλες τις ομάδες, δεν φοβόμαστε κανένα και κάθε παιχνίδι πάμε να παίξουμε ξεχωριστά και προσπαθήσουμε να κερδίζουμε. Αυτή είναι η νοοτροπία που πρέπει να έχει η ομάδα. Σαν παίκτης του Άρη την είχα επί 7 χρόνια στην Ελλάδα και προσπαθώ να τα μεταφέρω και στους παίκτες. Είμαστε στην αρχή της χρονιάς. Μια τελευταία ερώτηση, coach. Πότε θεωρείτε ότι θα δούμε τον ΑΠΟΕΛ στο 100% που εσείς θέλετε, ότι πάντα σε μια αρχή της σεζόν καμιά ομάδα δεν μπορεί να είναι σε εκείνο το 100%? Ναι, εγώ είχα πει πριν 2 εβδομάδες, όταν κερδίζαμε το πρώτο παιχνίδι, ότι είμαστε περίπου στα 70%. Κάθε μέρα βελτιωνόμαστε σίγουρα. Δυστυχώς τα έχουμε διακοπή για 2 εβδομάδες λόγω εθνικών ομάδων και θα μας λείπουν 3 παίκτες, οπότε δεν θα μπορέσω αυτή τη στιγμή να σας πω. Εγώ, άμα δεν είχαμε αυτές τις διακοπές και να μην παίξουμε μία εβδομάδα και να παίξουμε την άλλη, θα έλεγα αρχές Δεκέμβρη, με τη μέση του Δεκέμβρη, θα είμαστε σε 100% σε αυτά που θέλω εγώ από την ομάδα. Ωραία, coach, ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια στην ομάδα σας. Ευχαριστώ πολύ.